Υπάρχει καλύτερο βραδινό από τη σπιτική πίτσα? Εγώ λέω πως όχι. Πάμε να τη φτιάξουμε παρέα. Προσθέτουμε νερό, μαγιά, ελαιόλαδο, αλεύρι για όλες τις χρήσεις που το κοσκινίζουμε. Σε αυτό το σημείο βάζουμε και αλάτι, απλώς εγώ το ξέχασα. Και ανακατεύουμε καλά με τα χέρια μας. Αλείφουμε με λίγο ελαιόλαδο και σκεπάζουμε με μία πετσέτα για περίπου 25 λεπτά. Παράλληλα φτιάχνουμε τη σάλτσα, εκτός και αν έχουμε έτοιμη. Εγώ δεν είχα, οπότε έβαλα 3 ντομάτες, αλάτι, πιπέρι, ρίγανη, μία σκυλίδα σκόρδο και μπόλικο φρέσκο βασιλικό. Τα ανακατεύουμε και τα πιέζουμε με ένα πιρούνι μέχρι να γίνει η σάλτσα μας έτσι ωραία ενιαία. Παράλληλα ετοιμάστηκε και το ζυμαράκι. Το απλώνουμε σε ένα ταψί που έχουμε βάλει λίγο ελαιόλαδο στην λαδόκολλα και ανοίγουμε με τα χέρια μας. Απλώνουμε τη σάλτσα μας και από πάνω προσθέτουμε ό,τι τυράκι θέλουμε. Εγώ έβαλα μοτσαρέλα και παρμεζάνα. Αν έχετε και άλλα υλικά μπορείτε να τα προσθέσετε.